Κάστανο, πολύ ωραίο το κάστανο. Κάστανο βάτο μαζί. Ναι. Και θυμάρι. Ναι. Από κερκύρας από την Περίθεια. Από την Περίθεια. Μάλιστα. Τα κερκύρα στα τρία. Ναι. Ελατήσιο από την Παραμυθιά. Mm-hmm. Ο πιο κοντινό είναι το δάσος. Ναι, ναι. Τι άλλο. Πεύκο. Ναι. Πεύκο. Πού πεύκο. Παραμυθιά. Θα πηγαίνεις στο συγκίνητο, έτσι. Ναι, έχω ένα προσφυγό. Ναι. Και τα μεταφέρω. Και τα μεταφέρετε, έτσι. Δεν θα προσφυγεί εκεί. Εγώ κάθε 6 μέρες. Κάθε 6 μέρες. Και το GPS. Έχει GPS πάνω στις Κυψέλες. Με κάποιον εκεί. Μπράβο σας. Όχι, εκεί δεν είναι όπως την Κερκυρά εδώ που είναι όλα ιδιόκτητα και πρέπει να βρεις τον ιδιοκτήτη και να πει. Ναι, ναι, ναι. Εκεί είναι το δασαρχείο. Αν μια άδεια από το δασαρχείο, αρκεί να είναι καθαράκι που θα τοποθετήσεις, να μην πιάσει καμιά φωτιά. Αυτό. Ναι, ναι, ναι. Και τοποθετείς. Μάλιστα. Να γνωρίζει με τους άλλους νοσοκόμους γιατί μπορεί να. Θέλει να βάλει κάποιος άλλος συνάδελφος. Φεύγω και ένα και βελανίδι, αλλά λίγο δεν ήταν για παραγωγή. Το βελανίδι είναι λίγο περίεργος αρχαία, δεν το θα σας πω. Δεν το έχω ξαναδοκιμάσει. Το βελανίδι τσακωνόμασταν πέρσι γιατί είχε πάει δείγμα. Όχι, τον έρθα να ρωτώ πέρα. Ναι, λοιπόν, και να δοκιμάσω, που εγώ σου ξέρω το mail, αλλά εντάξει. Δεν τον άφησα να φάει κουταλιά χρόνο, μου φάει το βελανίδι. Μου φαίνεται περίεργο, δεν έχω δοκιμάσει. Το βελανίδι. Καστανιά, ναι. Φτάνουμε γρεβενά. Ναι. Για το βελανίδι. Το βελανίδι αυτό παίρνει βραβεία στην Ιταλία. Στην Ιταλία. Γιατί. Γιατί εκεί δεν είναι μόνο βελανίδιες. Ναι. Φυτεύουν και αρωματικά όπω λεβάντε και τέτοια πράγματα. Οπότε μένει σαν προσκάει ταυτόχρονα. Οπότε γι' αυτό και παίρνει τα. Δηλαδή βελανίδια και τα γιάννενα. Προτιμάμε λίγο πιο μακριά, μου είναι πιο καλό. Αυτά. Πότε ξεκινήσατε την επιχείρηση, Ρίκη. Ρίκη είναι τώρα όταν μίλησε στα Ρίκη. Άντρεξ. Τώρα είναι στο Ρίκη για παραγωγή. Πάρα πολύ γινόμενο. Και το φθινόπωρο βγάλαμε λίγο Ρίκη, αλλά μόνο για οικογενειακή χρήση δεν είναι μόνο. Είχε εξηρασία. Τι με ρωτήσατε. Πότε ξεκινήσατε, ναι, πότε ξεκινήσατε. Έχω ξεκινήσει ερασιτεχνικά, πόσο είναι, με μια 5-6 χρονιά. Πριν παντρευτούμε λίγο, πριν παντρευτούμε το 15. Επαγγελματικά, πρώτη σεζόν τώρα. Μάλιστα, βλέπετε κύριε Πρόεδρε, καινούργιοι, νέα παιδιά. Όχι, έχω ταξιδέψει, απίστευτα. Να στο πρόγραμμα. Ναι, κύριε Πρόεδρε, περιμένουμε να ενταχθούν στο πρόγραμμα. Έχουμε εγκριθεί, είμαστε δυνάμοι. Ναι. Το πρόγραμμα νέων αγροτών, έχουμε δηλαδή και τώρα, ναι. Δεν έχει βγει ακόμα η, μάλλον έχουμε μπει, αλλά δεν έχει έρθει ακόμα η, ναι. Ναι. Τώρα από εδώ και πέρα θα είμαστε στη διαδικασία τα επόμενα, μέσα στην επόμενη τριετία να κάνουμε και μετατροπή κάποια μελίσια σε βιολογικά. Ναι, ήδη από φέτος ξεκινάμε να παίρνουμε βιολογική παραγωγή. Ναι, okay. Σε βάση το, το πρόγραμμα δηλαδή σαν προϋπόθεση για να μπορέσεις το μεροκάματος να πας κάπου να δώσεις την 23. Γεια σου κύριε Στεφάνε. Είναι μια πολιτική επιχείρηση. Είναι κύριε όπως την έχουμε εγκαταστήσει ήδη. Θα δείξει, σιγά σιγά να μην είναι αυτό. Εγώ είμαι ευχαριστημένο παρά με 23 από κάποιον με διάταγμα. Βιολογικό. Εντάξει, ναι, εδώ όπως θέλει. Ναι, ναι. Να διατηρήσει την ποιότητα μόνο στην Κέρκυρα. Γιατί θα το ξέρουμε. Για να διατηρηθεί το mail. Βέβαια, έχουμε σελίδα στο Facebook. Στο Instagram. Στο Πολύγυρο Βρυκασπίτι. Γιατί θα δουλέψω και εκεί. Έχουμε ανθρώπους που. Με βοηθάνε γενικά η Βόρεια Ελλάδα, που ταξιδεύουμε. Με βοηθάνε πάρα πολύ τα παιδιά. Αλλά δεν κάνουμε μόνο. Κάνουμε και κρέμα μελιού, μέλι με σοκολάτα, μέλι με κακάο. Μπράβο. Βοήθεια από Βόρεια Ελλάδα έχουμε πολύ, γιατί εδώ δεν υπάρχει γνώση για. Είναι δύσκολο επάγγελμα για εδώ. Κεραλιφές με πάρα πολλά είδη. 8 είδη κεραλιφών. 2 λιμπάλ, το ένα μανταρίνι, το ένα με πυροβάρθι. Είναι το με τριαντάφυλλο, αμυγδαλέλο και βούτυρο για τα χείλη. Η ακεσό που είναι
με σπαθόλοδο και χαμομήλι που είναι πάρα πολύ δυνατή και κάνει για εγκάβματα, οτιδήποτε δερματική πάθηση, ψωρίαση, φλεγμονές. Μέχρι και εκεί στην Κόκκιγος έχει φύγει το αλέτη με αυτή την αλήθεια. Αλήθεια. Εδώ ακούγα κάποιον πρόσφατα να έκανε εγχείρηση για αυτό το πράγμα. Και μια φίλη της μαμάς μου είχε κάνει εγχείρηση στο πόδι. Και η κορτιζονούχα δεν την έπιανε και την έπιανε η. Ακεσό, το σπαθόλογο. Το σπαθόλογο είναι αυτό. Αυτό είναι η Ήβη. Είναι για αυτή με. Είναι για νεανικά δέρματα. Είναι με τριαντάφυλλο, ελαιόλαδο και μέλι. Αυτό κάνει για το δέρμα. Ναι, για το δέρμα. Αντιρρητηδική που είναι με γεράνι, δεδρολίβανο, μέλι, ένα μέρο σπαθόλογο και ελαιόλαδο. Η Ιδία που είναι για πιο ευαίσθητα δέρματα είναι με μυγδαλέλο που είναι λιγότερο λιπαρό από το. Από το ελαιόλαδο, είναι με λεβάντα και χαμομήλι, που είναι κατευναστικό. Και κάνουμε και αρωμέλια με ριγανέλαιο, που είναι πολύ βαρύ. Είναι για τις ιώσεις, για να μην αρρωσταίνεις, επειδή το ριγανέλαιο έχει πολλές. Και το άλλο, το με κανέλα και τζίντζερ, που είναι για στομάχι. Όλο αυτό το research, εσείς το έχετε κάνει. Όλα τα αναπτύσσετε τις συνταγές. Ναι, με πολύ ψάξιμο. Αυτό ήθελα από πώς, έχετε διαβάσει, είχατε χημικούς, κάποιοι που σας... Έχουμε ένα φίλο πολύ καλό που ήταν στο Πανεπιστήμιο Γεωπόνος και είναι ο παιδιός μου φίλος της ΕΡΕΣ και μας βοηθάει πάρα πολύ. Και είναι και οι καθηγητές του που είχαν μελίσια και ασχολούνται με αυτό το θέμα στη Χαλκιδική επάνω. Εκεί κι αν είναι τα μέλια στη Χαλκιδική. Η μαμά μου είναι από τη Χαλκιδική. Αν δεν ευλογήσουμε το σπίτι μας και τον τόπο μας. Πώς το λένε, είναι η πηγή. Η πηγή του μελιού, το ξέρω. Και έχουμε έτσι συνεργασίες. Ότι καινούργιο μας προσφυρίζουν, μας βοηθάνε να τα δούμε. Αυτό είναι πολύ καλό. Συνεργασία. Στον πρώτο καιρό που ξεκινήσαμε, γιατί ένα πρόβλημα του μελισσοκόμου πολύ μεγάλο είναι η βαρόα. Η βαρόα είναι μια ασθένεια των μελισσιών. Είναι σαν ψήρα που στην ουσία κάθεται πάνω στο μελίσι και το εξασθενεί. Λοιπόν, και προσπαθούν έτσι χρόνια τώρα να βρουν αντιβιώσεις, φάρμακα κτλ. Και μας είπε για το ζεόλιθο. Ο οποίος ζεόλιθος δεν είναι φάρμακο με την έννοια ότι το καταπολεμεί, όμως δυναμώνει πάρα πολύ το μελίσι. Και υπάρχουν δύο είδη ζεόλιθο. Όχι το ζεόλιθο αυτό που βάζουμε στα φυτά. Ζεόλιθος το οποίο το τρώμε. Μπορεί να το πάει και ο άνθρωπος. Και μας είχε πει αυτό το μυστικό και όντως το δοκίμασε ο Αλέκος και όντως δούλεψε πάρα πολύ. Ναι, και μας έστειλε από το Πανεπιστήμιο πάνω. Από ορυχείο στην Νορβηγία. Ούτε να χρειαστούν ψεκασμοί, ούτε τίποτα. Τελείως φυσιολογικά με το ζεόλιθο. Πρώτη φορά τα ακούω. Και εμείς το ξέραμε. Και ό,τι καινούριο βγαίνει, ας πούμε, το παιδί μας ενημερώνει. Μα εδώ έχει να κάνει με νεανική επιχείρηση. Α, να κεράσουμε και λίγο ρακόμελο, το φτιάχνω. Βεβαίως, θα δοκιμάσουμε ρακόμελο, καταπληκτικό. Κύριε Πρόεδρε, ελάτε να δοκιμάσουμε. Γιατί έχω κάνει και στην Κρήτη, Και στην Κρήτη. Εσείς είστε από εδώ, έτσι. Όχι, είναι Βόρεια Ελλάδα. Εκεί είναι. Πρόκειται παντρεμένη. Να βάλω και πώς γνωριστήκατε, πώς την αρπάξατε.